Παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πόσο εγώ γυρνάω στο σπίτι μου όταν γυρνάω από το σχολείο και το σπατικό με την Κιτική. Πάμε να σας δείξουμε. Λοιπόν, πρώτον εγώ θα πάω σπίτι χορεύω, πως έτσι. Κάπως έτσι χορεύω. Κάπως έτσι λοιπόν. Μετά, εγώ πηγαίνω στο φροντιστήριό μου να ζητήσω εγώ που βγαίνω. Μαμά, δεν θέλω να πάω σχολείο. Κάπως έτσι πάω στο φροντιστήριο. Μετά κάνω τα μαθήματα μου. Κοιτάξτε όπως κάνω τα μαθήματά μου. Σας ανοίξουμε το φωτάκι. Το φωτάκι. Ωραία. Κάπως έτσι κάνω τα μαθήματά μου. Γεια σας. Πάτε στο δωματιό μου, έχω ακτόγραφα. YouTuber, να κοιτάξτε μου στόλι στην ΑΕΚΟ. Ναι. Και δεν λάθος έγινε αυτό. Μετά εγώ κάνω ήδη ερώτηση να σας δείξω. Τώρα θα σας δείξω τι είδους οργανώσεις κάνω. Ένα λεπτό, μην κοιτάτε εσείς. Είναι ντροπή για εμένα. Δεν είδατε τίποτα. Μετά πηγαίνω για φαΐ. Μετά εγώ κοιμάμαι. Πάμε να σας δείξω εγώ πώς κοιμάμαι. Κάτσε εγώ. Τώρα βαριέμαι. Κάπως έτσι εγώ κοιμόμουν. Γεια σας!